Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα στις 10 η ώρα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε για σήμερα ποια ιστορία θα βγει. Για να δούμε ρε παιδιά. Για να δούμε την ιστορία μας σήμερα. Οπα. Καινούρια αρχή και γρήγορα κιόλας, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Γρήγορα λοιπόν κάνεις μια καινούρια αρχή με τελείως διαφορετικά εξελίξεις, δεδομένα. Ευχές εδώ χαμός, 9 πεντάκτηνα, 9 κύπελα, πολύ με το 9, κάτι πάμε, δηλαδή το 9 είναι ξεσπάμε στην ολοκλήρωση τώρα, να έρθει το δεκάρι μετά. Στις ευχές μας, 9 κύπελα, τα κιλάκια σου πρόσεχε αυτό το χρονικό διάστημα. Ξεκαθάρισμα εδώ με έναν βασιλιά ξυφών, ο οποίος πολύ πνευματώδικα θα σου κάνει κάποια πράγματα, δηλαδή θα κάνει κάποιες επικοινωνίες μαζί σου με αλήθειες. Ένα ζήτημα που χρειάζεται εξουσία θα μπει σε μία σειρά. Άρα υπάρχουν θέματα με το κράτος που μπορεί να λύσει σε αυτό το χρονικό διάστημα, εκτός αν δουλεύετε ή αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει στο κράτος, για το κράτος. Καινούρια αρχή λοιπόν, ξεκινάτε τώρα γιατί είστε λέει πολύ συγκεντρωμένοι σε αυτό, σας έπιασε κάτι πάρα πολύ δημιουργικό μέσα σας και βλέπετε τις δυνατότητες και τα οράματά σας να αρχίσουν σιγά σιγά να γίνονται πραγματικότητα. Έχετε τη θέληση να το κάνετε αυτό και τις δυνατότητες λόγω ότι εκπαιδευτήκατε ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και τώρα βλέπετε πόσο αξίζετε. Και αρχίζετε και νιώθετε πολύ καλά με τον εαυτό σας και έρχεται στη ζωή σας πλούτος, αυθονία. Προσπάθειες λοιπόν που κάνατε που θα αρχίσουν να αποδίδουν, είπαμε με τα 9 κύπελα. Ευχές λοιπόν οι οποίες φέρνουν αυθονία στη ζωή σου, αναγνώριση και απόλαυση. Μάλιστα. Άρα έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά σου και με τα ερωτικά σου το άνοιγμα. Πολύ ωραία. Για να δούμε. Τι ωραία μου, ξεκινάς με 6 ράβδους. Εδώ πατάς τώρα γερά τα πόδια σου και προστατεύεις τον εαυτό σου σε οποιοδήποτε κατάσταση. Είσαι σε μια φάση που θα πάρεις μια καταξίωση, μια ανταμοιβή, έτσι. Εδώ είναι τα επαγγελματικά και θα νιώσεις πάρα πολύ περήφανη για σένα. Στην περίπτωση που υπάρχει τρίτο πρόσωπο στη ζωή σου, εδώ πάλι θα κερδίσεις γιατί όλα οδηγούν προς τα εσένα. Βασίλισσα Ξυφών, είχε βγει ο βασιλιάς Ξυφών πριν, ένα πρώτο ζευγάρι βγαίνει εδώ πολύ καρμικό. Ανεξαρτησία για κάποια κορίτσια μπορεί να είστε σε μια φάση που να παίρνετε και ένα διαζύγιο, να ελευθερωθείτε λοιπόν από μια κατάσταση και να νιώθετε πολύ δυνατές και είστε και ανυπόμονες γι' αυτό. Και βρήκατε λέει το θάρρος να βάλετε τα όρια σας, να ξεκαθαρίσετε τη ζωή σας και παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας. Επικοινωνείτε. Κάτσε λίγο τι θόλωσε. Επικοινωνείτε ξεκάθαρα λοιπόν στους γύρους σας τα όνειρά σας και αποφασίζετε κάποια κορίτσια, ειδικά τώρα πηγαίνοντας προς μία νέα σελήνη, αποφασίζετε να μετακομίσετε, να κάνετε τις αλλαγές, μετακομίσεις παιδιά εδώ πέρα, χαμός. Έχετε πάρει όλα τα μαθήματα, καταλάβατε ποιο είναι το μάθημά σας στην ουσία. Βασικά καταλάβατε τι κάνατε λάθος μέχρι τώρα. Παίρνετε απόσταση από κάποιους ανθρώπους και βλέπετε ότι θέλετε να προχωρήσετε μπροστά και να ηρεμήσετε πολύ ωραία. Και εκεί που θέλετε να ηρεμήσετε, στα ερωτικά σας έρχεται ένας υπότης νερού. Να σου πω καινούρια γνωριμία, ταιριάζει, αλλά να σου πω και για επανασύνδεση, γιατί και σε αυτό ταιριάζει. Ένας υπότης νερού λοιπόν, ένας ιχθύς εδώ, έρχεται και μας μιλάει για όνειρα, για ευαισθησία, για αθωότητα. Λέει ότι θέλει να είναι προσεκτικός,
μαζί σου, θα σου εξάψει την φαντασίωση αυτός, άρα τον έχεις οραματιστεί. Κάποιοι λοιπόν κάνετε οραματισμό για να έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας. Κατάλαβες, κάποιοι θέλετε να κάνετε κάτι καινούριο στη ζωή σας και αυτό το άτομο θέλει να μπει στη ζωή σου με ωραίο τρόπο. Από την άλλη, για την επανασύνδεση ψάχνει να βρει αυτός ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει έναν τρόπο να σε πλησιάσει και να καλύψει την απόσταση και είναι ο ίδιος άνθρωπος ο οποίος σε πρόδωσε στο παρελθόν με έναν τρόπο που ήταν αρκετά δύσκολος, δηλαδή χρησιμοποίησε πολύ στρες απέναντί σου. Είχε βγει πολύ μεγάλη εχθρικότητα από τη δική του την πλευρά, πολλές διαφωνίες είχατε στο παρελθόν, μέχρι σε σημείο που είχατε φτάσει να το φοβάστε κιόλας. Και τώρα γλυκαίνει και αλλάζει τακτική, αλλάζει τα δεδομένα, θα δούμε αν αλλάξει πραγματικά όμως. Το ζήτημα είναι ότι σε πλησιάζει με άλλον τρόπο τώρα. Για να δούμε τι εννοεί. Τη δεύτερη ευκαιρία. Θέλει να του δώσει ευκαιρία. Και ίσως η 6 ράβδη να είναι ότι νικήσατε, ότι νικάτε στο να... Επειδή ίσως προσπαθούσατε να αλλάξετε αυτόν τον άνθρωπο και να τον δείτε αλλαγμένο και αυτό να νιώθετε πολύ περήφανοι για σας γιατί βάλατε όρια, έτσι. Και με αυτά τα όρια αυτός ο άνθρωπος να αλλάξει. Μάλιστα. Και 9 ράβδη έρχεται... Σχεδόν φοβισμένος αυτός ο άνθρωπος, μάλιστα. Έρχεται λοιπόν φοβισμένος, γιατί κάθε φορά μας το βγάζει φοβισμένο αυτό το άτομο, γιατί τα έχει κάνει λίγο λάθος τα πράγματα. Δοκιμάστηκε βέβαια, δοκιμάστηκε πάρα πολύ όλο αυτό το χρονικό διάστημα και δείχνει ότι είναι κοντά στο να γίνει αυτό. Ναι, βασιλιάς πεντάκτηνων, θέλει να έρθει πραγματικά πολύ σταθερός, πολύ πατριαρχικός και πολύ προστατευτικός απέναντι σε εσένα. Εσύ από την άλλη είπαμε συνεχίζεις να θέλεις να πηγαίνεις μόνη σου να αλλάξεις πράγματα στη ζωή σου. Βέβαια τα 6 ξύφη είπαμε ότι είναι και επανασύνδεση, έτσι. Εδώ λοιπόν αυτόν τον βασιλιά θέλεις κάποιον που να είναι πρακτικά σωστός απέναντί σου, να κάνει πράξεις δηλαδή. Και έχω και την καινούρια γνωριμία που μπορεί να είναι και μικρότερης ηλικίας εδώ τώρα αλλάζουν τα πράγματα. Αν είναι μικρότερης ηλικίας θα πρέπει να προσέξεις αρκετά και βέβαια έχει να κάνει και με το πόσο μικρότερης ηλικίας είναι. Αν είναι αρκετά μικρότερης ηλικίας θα πρέπει να μην μπλέξεις αυτή την ιστορία. Τώρα άμα θέλεις να το ζήσεις ζήστο, αλλά πρέπει να σε προειδοποιήσω. Απ' την άλλη έχουμε αυτόν που έρχεται για επανασύνδεση με τον ακόλουθο το ράδον. Άπειρες φορές έχουμε πει ότι αυτός ο τύπος τα αφήνει στη μέση τα πράγματα και τώρα κοιτάζει προς τα πίσω για να το ολοκληρώσει όλο αυτό που είχατε στο παρελθόν και να αφήσει τις περιπέτειες κατά μέρος που λέμε, καταλαβαίνεις. Ανακαλύπτει λοιπόν μία του πλευρά, τι νιώθει για σένα και επειδή εσύ παίρνεις πάλι τα πάνω σου και την κατάσταση στα χέρια σου, αυτό το άτομο το νιώθει όλο αυτό, γι' αυτό ίσως και φοβάται. Άμα θα δώσεις ευκαιρία και νιώθει πάρα πολλές τύψεις. Βγάλατε 3 εννιάρια μέχρι τώρα. Πραγματικά δείχνει το άνοιγμα ότι είναι όλα τόσο κοντά όμως το να γίνουνε. Από τα 5 ξύφη, από τις απιστίες, τις δολοπλοκίες, το bullying, τις φασαρίες που έκανε, πάει στα 9 ξύφη. Φοβάται πάρα πολύ. 9 ράβδι, 9 ξύφη, νομίζω και τα 4 εννιάρια βγήκανε. Φοβάται πάρα πολύ και νιώθει πάρα πολλές τύψεις για αυτό που σου έκανε στο παρελθόν. Συγκρούεται λοιπόν το μέσα του με το έξω του, το τι έχει κάνει. Όπως βλέπεις εδώ υπάρχει μια κουκουβάγια, καθώς έρχεται, άρα αυτό μας δείχνει την ωριμότητα και εσύ κάπως είπαμε, ειδικά αυτές τις μέρες, νιώθεις περίεργα, έτσι, πολύ περίεργα με τη διαίσθηση. Για να δούμε τι άλλο μας λες. Ναι, έρχεται τώρα με την έκλειψη ηλίου, είναι νομίζω στις 21 του μηνός, έρχονται τα πάνω κάτω. Γυρίζουν τα πράγματα με τον τροχό προς καλύτερη κατεύθυνση. Είπαμε, 2 εκλήψεις ναι, αλλά ολοκληρώνονται, πραγματικά γι' αυτό βγαίνουν όλα τα εννιάρια, τώρα το συνειδητοποίησα. Ολοκληρώνονται λοιπόν πράγματα που έχουν να κάνουν με το παρελθόν
Και είπαμε από την εποχή του Σκορπιού, έτσι. Τον Οκτώβρη, τα θυμάσαι, συνέχεια στο λέω, μπορεί να λέω και την ίδια ιστορία από τότε μέχρι τώρα. Εντάξει, είναι αυτή η ιστορία όμως, η εξέλιξή της. Έτσι λοιπόν έρχεται αυτή η ολοκλήρωση με φοβίες, με ανασφάλειες, με πολύ μεγάλη ταραχή. Εδώ θα θυμηθείς, είπαμε, αν έγινε κάτι τον Μάρτιο, κάτι τον Ιούλιο, κάτι τώρα στην έκλειψη που είχαμε εχθές, προχθές. Τέλος πάντων, η δεύτερη έκλειψη λοιπόν που πέφτει γυρίζει στην κυριολεξία τα πράγματα τελείως και σου μιλάει για νίκες, για ανάπτυξη, για καθαρή ενέργεια στη ζωή σου, για ευκαιρίες, για πρωτοβουλίες επίσης, ότι θα πάρει αυτός ο άνθρωπος πρωτοβουλία. Ίσως αυτό ήταν το λάθος στο παρελθόν, να μην μπορούσε να πάρει πρωτοβουλίες για να αλλάξει τα πράγματα. Εδώ λοιπόν το βγάζει έντονα αυτό, αυτή την αλλαγή. Και η αλλαγή φυσικά είπαμε, και ολοκλήρωση εδώ με την κάρτα του κόσμου. Τι γίνεται εδώ? Έντονα βγάζει ζητήματα που είχαν να κάνουν με το εξωτερικό, βρίσκουν μία λύση, αλλάζουν τα πράγματα προς θετική πλευρά και τι γίνεται και ξεκουράζεται το μυαλό σου, δηλαδή πια μπαίνουν τα πράγματα σε μία σειρά. Λόγω καρμικού μπορεί να είχατε με αυτόν τον άνθρωπο πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση και κάποιος να μετακινηθεί για να υπάρξει αυτή η αλλαγή. Με τα 4 ξύφη δείχνει ότι τώρα θα συγκεντρωθείτε και θα σας προστατεύσετε, γιατί λέει θα βρείτε τον εαυτό σας πια και μέσα από... Βλέπεις 9, 9, 9, 9, 9, τώρα λοιπόν έρχεται η ολοκλήρωση με την κάρτα του κόσμου, με μεγάλη προστασία. Έχω έναν ταύρο εδώ, ένα λιοντάρι, έχω έναν σκορπιό, έναν δίδυμο, έναν υδροχό, όλα τα ζώδια είπαμε, θα παίξουν ρόλο. Για να δούμε τι άλλο μας βγάζει, 10 ξύφη, άρα φεύγουν αυτά τα ξύφη, βλέπεις εδώ πως σηκώνονται, φεύγουν από πάνω σου, φεύγει ένα βάρος που έχει να κάνει με μετακίνηση και με την κάρτα της κρίσης είστε πάρα πολύ κοντά, είπαμε να γίνεται το κάλεσμα τώρα από το σύμπαν, έχουν πάρθει οι αποφάσεις από το σύμπαν και υπάρχει αφύπνιση και για τους δυο σας και είναι σκοπός ζωής και δικό σας και δικός του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει και εδώ λέει το σύμπαν τα έχει υπολογίσει όλα. Άρα κάπως εδώ αρχίζουν τα πράγματα και τακτοποιούνται, γιατί ο βασιλιάς πεντάκτηνων είπαμε έχει το εξής καλό. Όταν είναι σίγουρος για τον εαυτό του και ξέρει τι θέλει, ό,τι πιάνει γίνεται χρυσός, έχει το άγγιγμα του Μίδα. Έτσι λοιπόν θέλει αυτή την ευκαιρία. Βλέπεις έχεις αρκετά δύσκολες κάρτες. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 κάρτες δύσκολες. Αλλά δείχνει ότι και να καταλαβαίνει τώρα τι συμβαίνει, να καταλαβαίνει τι θέλει αρχικά, το πιο σημαντικό. Θα το δεις πολύ αλλαγμένο αυτό το άτομο. Είπαμε θα αλλάξουν τα πράγματα, θα έρθουν τα πάνω κάτω. Δηλαδή αν ήταν εγωιστής θα δεις το αντίθετο του εγωιστή εδώ πέρα. Πολύ μεγάλες αλλαγές, δεν ξέρω τι σχέση έχει με το εξωτερικό, εάν πήγαινε, ταξίδευε εκεί και εκεί στο εξωτερικό βίωσες μία προδοσία. Επίσης δεν ξέρω εάν οι οικογένειές σας γνωριζότανε, πέρα από εσάς τους δύο. Εάν γνωριζότανε, δείχνει εδώ ότι υπήρχε μία αδικία σε εσάς από την πλευρά αυτουνού, από την οικογένεια του ανθρώπου, και εδώ λέει ότι αυτή η αδικία θα τακτοποιηθεί, γιατί νιώθουν αρκετές τύψεις οι άνθρωποι που σε πλήγωσαν από τη δική του πλευρά. Αρχικά δείχνει πρώτα εσύ να καταλαβαίνεις και να παίρνεις τα μάθηματα. Αξιόπιστη εσύ, τίμιος άνθρωπος λέει, με πολύ ξεκάθαρη σκέψη και εσύ και δίκαιος άνθρωπος, λες ότι εγώ όλο αυτό που παλεύω για το δίκιο μου. Έτσι, γιατί το έχεις πολύ σαν ενέργεια. Είπαμε, βασίλισσα Ξυφών είναι ζυγός, έτσι, το δίκιο. Με τα 4 ξύφη πραγματικά ήρθε η στιγμή να βιώσεις μια ηρεμία στη ζωή σου, να
χαλαρώσεις τώρα με όλα αυτά που έχεις περάσει. Δες εδώ τώρα τα αλλάζει όλα το σύμπαν, ολοκληρώνονται, φεύγει η προδοσία, το σύμπαν είπαμε ότι πήρε απόφαση για σας, γιατί είπαμε ότι ζητήσατε εσείς από το σύμπαν να επέμβει. Αποδεχτήκατε τα λάθη σας εσείς, αποδέχτηκε τα λάθη του αυτό το άτομο, νάτο, και με το βασιλιά πεντάκτηνων, με πρακτικό τρόπο είπαμε ότι θα σου δώσει αυθονία συναισθημάτων σε εσένα. Και πάμε να ρωτήσουμε τώρα εδώ, να δούμε πώς θα γίνει όλο αυτό με λεπτομέρειες. Για πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε στο βασιλιά πεντάκτηνων τι βγαίνει επάνω, γιατί μας λέει ότι είναι τρομερά αποφασισμένο αυτό το άτομο, μπράβο του, και σκέφτεται, σε ξανασκέφτεται, και είναι αποφασισμένο γιατί γνωρίζει ότι είναι ερωτευμένο μαζί σου, ξέρει τι θέλει. Στους 9 ράβδους βγάζει ότι φοβάται αν θα έχετε την ίδια χημεία, να το πω έτσι, στην αγάπη, στον έρωτα. Για να δούμε. Κοιτάζει τώρα τα λάθη, είπαμε, από το παρελθόν με τον ακόλουθο των ράβδων, κοιτάζει πως μέχρι τώρα ό,τι ενθουσιαζόταν αυτό το άτομο δεν το ολοκλήρωνε, το άφηνε στη μέση, δεν έκανε καμιά προσπάθεια γι' αυτό και δεν φοβόταν και για τις συνέπειες, μας λέει. Επίσης, για να δούμε τι λέει εδώ, ναι, δηλαδή έβαζε άλλα άτομα στη ζωή σας. Κλέφτης τώρα, καταλαβαίνεις, ο κλέφτης έχει πολλές ερμηνείες, στη δικιά σου περίπτωση θα βάλεις εσύ τη δικιά σου ερμηνεία, αλλά μιλάμε πάντα για έναν άνθρωπο που είχε ένα είδος πονηριάς και ένα είδος εξαπάτησης. Επίσης ο κλέφτης είναι ότι πολλές φορές φτάσατε σε ένα σημείο και δεν μπορούσατε να προχωρήσετε στο επόμενο σημείο. Πάμε να δούμε για την αποδοχή τη δική σας τύχη εδώ. Και μάλιστα επειδή το παλεύετε πολύ καιρό, εδώ είχε να κάνει με το αν θα το πήγαινες μέχρι τέρμα, κάπως το έχεις μέσα στο μυαλό σου, έτσι. Τύχη. Πάμε στα 4 ξύφη. Το 4 σου έχω πει πολλές φορές ότι είναι το σπίτι μας και εδώ πέρα δείχνει το κάρμα της οικογένειας. Άρα θα μου πεις ποιο κάρμα θα ήταν. Ναι, δεν ήταν δικό σας, ήταν της οικογένειας ή της δικής σας ή του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει. Βασίλισσα Ξυφών, τα σκέφτεστε από εδώ, τα σκέφτεστε από εκεί και η αλήθεια είναι ότι έχετε γίνει κι εσείς λίγο ιδιότροποι με την έννοια ότι θυμώνετε με τον εαυτό σας για αυτά που δεχτήκατε. Δεν είναι ιδιοτροπή αυτό, αλλά τέλος πάντων, κάπως το σκέφτεστε όλο αυτό. Τώρα που βλέπετε τα πράγματα με τελείως διαφορετική ματιά, κάπως σας κάθεται ότι δεχτήκατε πολλά πράγματα και λειτουργήσατε κάπως ανώριμα. Είναι σαν να λέτε ότι αν έκανα αυτό μπορεί να άλλαζε η κατάσταση. Όχι. Μην ρίχνεις το φταίξιμο πουθενά, γιατί σου είπα όλα γίνανε συγκεκριμένα για να γίνουν όπως γίνανε, για να αλλάξουν τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε στον υπότι νερού, βέβαια, σου είπα θέλει να έρθει, μηνύματα κακό, καινούργια γνωριμία μηνύματα. Πολύ μήνυμα πήγαινε, έλα εδώ. Από την άλλη, για την επανασύνδεση, έχει να σου στείλει ένα μήνυμα, το οποίο είπαμε το μήνυμα έχει να κάνει και με άλλα πράγματα, με τη δέσμευση κτλ. Με την στολή, ξεκαθάρισμα και δεν ξέρω αν φοράει και στολή στη δουλειά του. Γιατί μας βγήκε και βασιλιάς Ξυφών ή και εσύ μπορεί να φοράς στολή, έτσι. Γιατί και τα κορίτσια βγήκανε βασίλισσες Ξυφών. Το θέμα είναι ότι μπορεί να είναι στο στρατό αυτός ο άνθρωπος, έτσι, γιατί με τη στολή βγαίνει και ο στρατός. Από την άλλη βγαίνει για μένα το ξεκαθάρισμα που θέλει να τα βάλει όλα σε μία σειρά. 10 ξύφοι φεύγουνε, φεύγει ο πόνος από πάνω σας, φεύγει οι πληγές, σηκώνεστε σιγά σιγά, μπορεί να κάνατε και κάποια εγχείρηση αυτό το χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί, να είχατε πόνο στους ώμους σας, το γόνατο, στην πλάτη, ίσως κάτι στη μέση, να βρεθήκατε σε μια τέτοια κατάσταση, γιατί λέει πονούσατε πάρα πολύ και να ήταν πιο βαθύ αυτό και εκεί να χρειαστήκατε κάποια εγχείρηση. Δεν ταιριάζει το ένα με το άλλο, είναι ίδια ενέργεια, πώς θα το εξηγήσω τώρα.
είπαμε ότι όταν κάποιος πονάει, ανάλογα με την προδοσία, ο πόνος πηγαίνει στο σώμα σε διάφορα σημεία. Εδώ σου είπα τα σημεία, γιατί με τα 10 ξύφη μπορεί η προδοσία να είχε κάνει και με άλλα πράγματα, δηλαδή να είχες βάρος οικονομικό, περισσότερο έχει να κάνει με τα άτομα που σε προδώσαν, πόσοι ήταν και ποιοι ήταν, γιατί τα ξύφη έχουν να κάνουν με επικοινωνίες, να είδες ότι όλοι απομακρύθηκαν από κοντά σου, να μην σε υποστήριξε κανένας, αυτό το είχες πολύ μεγάλο βάρος επάνω σου και γι' αυτό να είχες έτσι πληγές. Τέλος πάντων η κούραση λοιπόν όλο αυτό ήρθε από την προδοσία περισσότερο. Και από αυτόν ή από αυτήν, αλλά και από τους ανθρώπους γύρω σου. Και με προδοσία επίσης βγαίνει και ο κλέφτης, γιατί και αυτό το άτομο που μπορεί να μπήκε και να σου έκανε ζημιά να ήταν πρόσωπο κάπως, πώς το λένε, γνωστό σου. Για να δούμε πάνω στα 10 ξύφη, ναι, τελειώνει όλο αυτό, κλείνει. Με την κάρτα αυτή μιλάμε για... Αν σου έλεγα πριν για αλλαγές, τώρα θα σου πω ότι μιλάμε για τεράστιες αλλαγές και ξεκάθαρα μου απαντάει για το χρονικό διάστημα που σου είπα για τον Οκτώβριο. Και αυτό το άνοιγμα πιάνει πάρα πολύ και μέχρι 22 Νοέμβρη να γίνουν αυτά. 19-22 Νοέμβρη, 22 και 19 να γίνουν... δες τώρα. Περίμενε. Μάλιστα, ναι, 20, 19, 10, πολύ με το δεκάρι, βγάζω δεκάρι εδώ, πολύ ωραία ενέργεια. Τέλος πάντων, τι έλεγα, επίσης κάτι μου βγάζει με το 2019, κάτι να είχε ξεκινήσει από τότε και τώρα να ολοκληρώνεται, να χωρίσατε το 2019, να το γνωρίσατε αυτό το άτομο το 2019. Οι αλλαγές λοιπόν είναι πολύ ουσιαστικές. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα τώρα στην ευκαιρία, για να δούμε στην ευκαιρία τι γίνεται. Είπαμε, θα τη δώσουμε. Πάντως, το ότι έρχεται είναι η μεγάλη νίκη που παίρνεις εσύ. Μετά από καιρό, εδώ έχουμε και καινούργια γνωριμία, μάλιστα. Και γι' αυτό μπορεί να νιώσεις πάρα πολύ καλά, για αυτή την καινούργια γνωριμία. Τη δείχνει αυτή την οριμία μέσα σε κόσμο. Εάν υπάρχει τρίτο άτομο, εδώ πάντα σου το λέω, θα προσέξεις, δεν θα συνεχίσεις μέχρι να φύγουν τα τρίτα πρόσωπα, έτσι. Αν και δείχνει το συγκεκριμένο άτομο να είναι καθαρό και να ξέρει τι θέλει και όλα αυτά, εσύ έχεις καημό να αποδείξεις ότι είχες δίκιο, άσχετα με τις καινούργιες γνωριμίες στον κόσμο. Σε ενδιαφέρει πάρα πολύ τι θα πει ο κόσμος. Άρα μήπως είσαι και σε κλειστή κοινωνία τίποτα. Να μένεις σε κανένα χωριό, καμιά κομμόπολη. Γιατί πολύ κοιτάς τον κόσμο, καταλαβες, και είναι και ο εγωισμός σου πολύ πληγωμένος. Για να δούμε στα 9 ξύφη τώρα εδώ, για να δούμε τι γίνεται αυτός ο άνθρωπος που νιώθει ενοχές, εσύ που δεν κοιμάσαι, βγαίνεις εσύ. Τα κορίτσια, για σένα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος νιώθει ενοχές, το επιβεβαιώνει, βγαίνεις και εσύ επάνω που είπαμε που έχεις κάποια ζητήματα τώρα αυτό το χρονικό διάστημα. Με τα 5 ξύφη και τις προδοσίες για να δούμε επίσης τι γίνεται. Να τη δικαίωση λοιπόν εδώ. Μια δικαίωση είπαμε γιατί υπάρχει αιτία, η αιτία είναι λάθος όμως. Ό,τι έγινε με λάθος τρόπο. 6 ράβδι, 6 ράβδι, η νίκη. Για να δούμε εδώ σε αυτό, περίμενε. Με τους 6 ράβδους μία νίκη, τεράστια νίκη για σένα, ειδικά αν υπήρχε τρίτο πρόσωπο. Και αυτή η νίκη είναι ότι αν υπήρχε τρίτο πρόσωπο σου δίνει εσένα αυτό το άτομο την αξία. Δεν μ' αρέσει τώρα αυτό έτσι πως ακούγεται, μας έχει βγει πολλές φορές έτσι, αλλά σου δίνει την αξία γιατί θα σου αναγνωρίσει δημόσια αυτό που είσαι. Μήπως λοιπόν είναι και ανώτερό σου και στα επαγγελματικά και θα είναι αυτός που θα σου δώσει και επιβράβευση στον επαγγελματικό χώρο. Επίσης, λοιπόν, τροχός για τα καρμικά. Τροχός γυρίζουν τα πράγματα στα καρμικά. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Και με την κάρτα της κρίσης, για να δούμε με την κάρτα της κρίσης, είπαμε ότι το σύμπαν έχει πάρει αποφάσεις για εσάς, για το σπίτι σας. Για να δούμε εδώ τι γίνεται τώρα πάνω στις σκέψεις του.
Ναι, κάνει άρρωστες σκέψεις, είναι πολύ χάλια. Εκτός αν φοράει στολή, ειδικά ιατρική. Επίσης μπορεί να φοράει στολή, ας πούμε και το κουστούμι που φοράει ο δικηγόρος και αυτό στολή είναι σε εισαγωγικά. Πάντως δείχνει αρκετή μόρφωση για κάποιους να έχει αυτό το άτομο, κάποια πτυχή, εσύ να κάνεις κάποιο μεταπτυχιακό τώρα πάνω στην ιατρική, πάνω στη δικηγορία, πάνω στο στρατό, στην αστυνομία. Η αστυνομία πιάνει τους κλέφτες τώρα, είμαστε σε μια φάση που θα κερδίσει, είπαμε, το καλό. Ναι, είναι πάρα πολύ χάλια. Πω χάλι μαύρο που έχει. Απελπισία μαύρη. Λοιπόν, ναι, πολύ μετανιωμένο. Πάνω σου. Αυτός. Τι ωραία. Τι ωραία. Δες εδώ πόσες κάρτες είναι. Πέφτετε πάνω μαζί. Ναι, φτάσατε, λέει, πάρα πολύ κοντά. Είπαμε, στην περιβόητη ουρά. Την ξέρεις αυτή την κάρτα. Αλλαγμένο αυτό το άτομο, αλλαγμένη και εσύ, μοναξιά νιώθατε και οι δυο μακριά ο ένας από τον άλλον, μπήκανε λάθος πρόσωπα ανάμεσά σας, η αλήθεια δείχνει ότι και εσείς μπορεί να κάνατε κάποια γνωριμία και αυτό το άτομο επίσης, λάθος όμως. Πάνω στα σεξουαλικά σας τι βγαίνει, για να δούμε. Βγαίνει το άμεσο μέλλον, άρα πολύ γρήγορα θα γίνουν οι εξελίξεις. Για να δούμε για τον καινούριο, ναι. Έρχεται σε ένα ταξίδι, δείχνει να το γνωρίζεις. Μπορεί να πας τώρα ακόμα καλοκαίρι, έχουμε λίγο τώρα, το τραβάω λίγο το καλοκαίρι. Δείχνει ότι μπορεί να είσαι από τους ανθρώπους που κάνουν διακοπές το Σεπτέμβριο. Και αυτό το ίδιο. Γίνεται λοιπόν μια γνωριμία που θα δώσετε και οι δυο σας πολύ αξία σε αυτή την καινούργια γνωριμία. Δεν είναι σχέση του καλοκαιριού, να το γνωρίσω για ένα μήνα να τελειώσει. Όχι, είναι σχέση του φθινοπόρου που έρχεται να μείνει σαν μια καινούργια αρχή. Απ' τη μία λοιπόν έχουμε την επανασύνδεση, απ' την άλλη έχουμε την καινούργια γνωριμία. Για να δούμε εδώ τώρα στο κέντρο. Και οι δύο περιπτώσεις λέει είναι δώρο. Είναι δώρο για εσάς με το χέρι του Θεού και εδώ στη μοναξιά που είχατε δεν θα έχετε πια μοναξιά γιατί κάποιος θα μετακομίσει τώρα εδώ πέρα. Θα έχουμε μετακόμιση. Περισσότερο δείχνει βέβαια για την επανασύνδεση, αλλά για να δούμε και για τον άλλον. Μπορεί κάποιος από τους δυο σας να έχει παιδί επίσης δείχνει. Ναι, και ο άλλος μετακομίζει και έρχεται. Μπορεί να έχει παιδί, μπορεί να έχεις εσύ παιδί, επίσης παιδιά εδώ, να έχετε τέτοια ενέργεια. Γενικά όμως όλοι σας, όλοι, έχετε προσδοκίες μεγάλες, υψηλές τώρα και οπότε όλα θα πάνε καλά. Και στα επαγγελματικά προσδοκίες που έχετε θα κλειστούν συμφωνίες, για να δω κάτι που θέλω. Ναι, κάποιοι επίσης παίρνετε κάποιο χρηματικό ποσό από τον μπαμπά σας, συμφωνείτε με έναν μέντορά σας να σας βοηθήσει σε κάτι, ένα χρηματικό ποσό που τακτοποιείτε ζητήματα του σπιτιού, μπορεί να πουλήσετε ένα σπίτι σας και να μετακομίσετε και να πάρετε ένα άλλο σπίτι, ναι, βγαίνει και κάτι τέτοιο. Για να δούμε λοιπόν πάνω στο δώρο του Θεού, είπαμε ότι είναι και η καινούργια γνωριμία. Παπά, τι ωραία. Το σύμπαν πραγματικά, δεν θα πω σας λυπήθηκε κάτι που το λέω συνέχεια. Θα πω ότι πραγματικά σας δίνει αυτό που αξίζετε. Γιατί είπαμε ότι έχετε παλέψει πάρα πολύ για όλα αυτά που βγάζουμε εδώ πέρα. Βασικά στο άμεσο μέλλον μας μιλάει για μια συγκλονιστική δέσμευση. Κάνατε πολλή δουλειά γι' αυτό. Έχετε υποστήριξη και από τους δικούς σας εδώ, ειδικά από τώρα το αγόρι να το υποστηρίζει ο πατέρας του επίσης. Πολύ, να θέλει πολύ να είστε μαζί, να είχατε φτάσει κάποιοι στο διαζύγιο επίσης και να τα ξαναβρείτε επίσης. Και αυτό βγαίνει. Και αυτό μέσα στην υπόθεσή μας είναι. Να φτάσατε σε ένα σημείο να μιλήσατε σε δικηγόρο και ο δικηγόρος να προσπαθεί να σας τα φτιάξει, να σας βοηθήσει εδώ. Να αλλάξετε τη γνώμη σας και κάποιο άλλο άτομο επίσης να πήρε μια πρωτοβουλία που να είναι φιλικό, όριμο άτομο και να δείχνει ότι σας βοηθάει. Δεν ξέρω. Πάντως δείχνει και στο αγόρι και στο κορίτσι ότι υπάρχουν άτομα που σας βοηθούν τώρα
και ίσως εδώ κάποιος από τους δυο σας μίλησε με κάποιον ειδικό ή μπορεί να πήγατε και οι δυο. Να πείτε ότι να πάμε και οι δυο να το σώσουμε, ξέρεις, σε κάποιον ειδικό. Και για την καινούρια γνωριμία βγαίνει ότι έρχεται, όπως σου είπα, πολύ σοβαρά. Σου είπα εδώ ότι μπορεί να έχει ένα παιδί, εσύ, αλλά δείχνει πολύ ξεκάθαρο αυτό το άτομο ότι δεν τον ενοχλεί καμία τέτοια κατάσταση, ούτε και εσένα από ό,τι βλέπω εδώ. Επίσης, λόγω της δουλειάς, σαν φοράει στολή, μπορεί να αναγκαστείτε να μετακομίσετε κι εσείς, να πάει όλη σας η οικογένεια κάπου αλλού ή να βρίσκεστε σε απόσταση και να έρθει αυτό το άτομο να πάρει κάτι σαν μετάθεση ή αν δεν γίνεται να μετακινηθείτε εσείς. Στην καινούργια γνωριμία το λέει πολύ έντονα αυτό. Εγώ κοίταξε, θα σου πω ότι βγάζεις μια πολύ ωραία θετική ενέργεια, δηλαδή μέσα από αυτές τις εκλήψεις θα βγουν πολύ ωραία και σημαντικά πράγματα. Το πάνω απ' όλα είναι οι αποφάσεις που θα είστε όλοι αποφασισμένοι εδώ και πολύ συγκροτημένοι. Και εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά για όσους ήταν το άνοιγμα και θα σας ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδατε ένα δικό μου βίντεο. Σας ευχαριστώ θερμά. Αν σας άρεσε, γράψτε ένα σχόλιο, πατήστε ένα like, πατήστε και ένα hype γιατί είναι αρχή της εβδομάδας, οπότε έχετε 3 φορές να πατήσετε στα βίντεο για να ανέβουν τα βίντεο περισσότερο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, είπαμε, πατήστε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κανένα βίντεο παραπάνω. Τα Romania είπαμε ότι κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, έτσι. Καθαρά με την έννοια, είπαμε, μία ενέργεια. Βλέπουμε μία ενέργεια. Μία ενέργεια που μας βοηθάει στο να αλλάξουμε, να κατανοήσουμε κάποια πράγματα που μπορεί να μην μπορούσαμε μέσα από τα ταρό, που τα ταρό είναι μια πολύ ιδιαίτερη ενέργεια, πάρα πολύ ιδιαίτερη ενέργεια που κάποιοι μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν για καλό σκοπό και κάποιοι για κακό σκοπό, γι' αυτό είναι και παρεξηγημένη η έννοιά τους. Το θέμα είναι να βλέπουμε τα θετικά και όλα θα πάνε μια χαρά.